Καλησπέρα Μάκη. Καλησπέρα. Φίλε Μάκη, πες μας σε παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί πρόβαλες αυτή την συγκεκριμένη βιντεοκασέτα από την εκπομπή σου? Από πού θες να την προβάλλω εσύ φίλε Κανάκη? Άμα δεν την προβάλλω από τη δική μου εκπομπή, από ποια εκπομπή να την προβάλλω? Του Χαρδαβέλα ή από τη δική σου? Μάκη. Μάλλον εγώ δεν διατύπωσα σωστά την ερώτησή μου. Μάλλον. Φίλε Μάκη, απλά ρωτάω, τι κέρδισαν οι τηλεθεατές βλέποντας τέτοιου είδους σκηνές σκληρού πορνό, θα έλεγα, από την εκπομπή σου? Ποιος ήταν δηλαδή ο απότερος σκοπός της μετάδοσης αυτής της βιντεοκασέτας? Χαίρομαι φίλε Αντώνη που μου κάνεις αυτού του είδους την ερώτηση, γιατί μου δίνεις βασικά την ευκαιρία να απαντήσω. Πολύ ωραία. Μια ώρα τη φωνή Αντώνη, και κυρίως το καθήκον μου ως δημοσιογράφος μου επέβαλε να μεταδώσω αυτήν την κασέτα. Τι λες βρε Μάκη? Θα γίνω πιο συγκεκριμένος ευθύς αμέσως. Πρώτα απ' όλα μετέδωσα αυτό το βίντεο για παιδαγωγικούς καθαρά λόγους. Θεώρησέ το σαν μια γροθιά στο κατεστημένο. Μπράβο ρε παιδί. Είναι καθήκον μας να βουλώνουμε τις τρύπες του εκπαιδευτικού συστήματος, και αναφέρομαι στο ανύπαρκτο μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Σωστά. Έρχομαι λοιπόν, δείχνω αυτά τα βίντεο και μαθαίνω στους νέους πώς γίνεται το σεξ, νέες σεξουαλικές στάσεις, τι πρέπει να λένε στο σύντροφό τους κατά τη διάρκεια της πράξης και άλλα πολύ χρήσιμα πράγματα. Μάλιστα. Δεύτερον, αν μου επιτρέπεις βέβαια, Βεβαίως. έδειξα αυτή την κασέτα έτσι ώστε όλοι οι νέοι να απομυθοποιήσουν μες στο μυαλό τους τους επώνυμους και μεγάλους στάρ. Τι κι αν σε λένε κορκολί, τι κι αν σε λένε κανάκι, στο σεξ όλοι οι ίδιοι είμαστε. Και αυτό όλοι με τον ίδιο τρόπο το κάνουμε. Πολύ σωστό. Και ο κυριότερος λόγος, τρίτος λοιπόν και κυριότερος, είναι ότι κάθε βράδυ που εγώ έχω εκπομπή στο Filmnet προβάλλουν συνέχεια τσόντες οι οποίες μας έχουν τσακίσει. Κάτι έπρεπε να δείξω κι εγώ. Δεν μπορούσα να μείνω με σταυρωμένα χέρια. Μάλιστα. Μάκη, σε τι όμως χρησιμεύσε η επαναπροβολή και επαναπροβολή και επαναπροβολή της συγκεκριμένης βιντεοκασέτας? Μήπως τελικά όλα αυτά τα έκανες για την τηλεθέαση, φίλε Μάκη? Φίλε Αντώνη, καλός, χρυσός, μαλαματένιωσης. Και καμιά φορά θα σου το πω, δεν με πειράζει, αν τυχεί βλέπω και το αμάν. Να σε καλά. Και εσύ να σε καλά. Αλλά ως εδώ και μη παρέκει. Τι ανάγκη ρε πιστεύεις ότι έχω εγώ από τηλεθέαση? Πώς Μάκη μου τώρα, όχι και τι ανάγκη έχεις από τηλεθέαση, να λέμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Δεν είδαμε άλλη φορά την εκπομπή σου να χτυπάει τέτοια νούμερα, Μάκη? Πρόσεχε Κανάκη, μην ειρωνεύεσαι, γιατί έχω οράματα και για τη γούνα σου. Τι εννοείς φίλε Μάκη? Δεν σε καταλαβαίνω. Άσε Κανάκη τώρα τα φίλε Μάκη και τα γλυψίματα, ας πρόσεχες και ας μην με προκαλούσες ουσιαστικά κατά αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα. Έχω έρθει εδώ πολύ οργανωμένος. Περίμενα αυτήν την επίθεση από εσένα. Θα παρακαλούσα λοιπόν το σκηνοθέτη να δείξει λίγο τη βιντεοκασέτα που έφερα μαζί μου, στην οποία αποδεικνύεται η διπλή ανήθικη ζωή που έχει ο υποτιθέμενος καθώς πρέπει παρουσιαστής, κύριος Κανάκης. Δείξτε σας παρακαλώ το βίντεο. Εδώ βρισκόμαστε τώρα σε γνωστή πιάτσα τραβεστή της Θεσσαλονίκης και να ο κύριος Κανάκης, που όπως βλέπετε ξεχωρίζει γραβάτα από το δελτίο ειδήσεων. Τα παντελόνια του βέβαια πρόλαβε και τα έβγαλε και φόρασε ζαρτιέρες. Τακούνι με την ψάχνεις και ζέμπρα από πάνω. Και κοιτάξτε τώρα κυρίες και κύριοι, έρχεται το αμάξι του πελάτη και ο πελάτης δεν δίνει καν σημασία στην άλλη τραβεστή. Πάει κατευθείαν στον κύριο Κανάκη, ο οποίος βέβαια με τη μία ψωνίζεται, μπαίνει μέσα και κοιτάξτε τώρα να τρελαθείτε. Τον φυλάει στο αυτί κατευθείαν. Γλυψίματα και τέτοια. Τι άλλο να πω? Τι έχεις να πεις τώρα φίλε Αντώνη? Έχω να πω πως δεν έπρεπε να το κάνεις αυτό, φίλε Μάκη, γιατί έτσι με αναγκάζεις να προβώ και εγώ στην μετάδοση ενός συγκλονιστικού βίντεο καταγγελία, το οποίο έχω στα χέρια μου και το οποίο αποδεικνύει πως εσύ, ο και καλά έγκριτος δημοσιογράφος Μάκης Τριανταφυλόπουλος, οδηγείς αποπλανώντας στο κρεβάτι σου γυναίκες τρίτης ηλικίας. Μάκη, δεν μου λες, Μάκη, το όνομα Σουλτάνα Αγριακαπίδογλου σου λέει μήπως τίποτα?
Όχι, δεν γνωρίζω καμία κυρία με αυτό το όνομα. Αν δεν γνωρίζεις. Παράξενο ρε Σιμάκη, γιατί αυτή φαίνεται πως σε γνωρίζει και μάλιστα πολύ καλά. Για δείξτε σας παρακαλώ πάρα πολύ το βίντεο που έχουμε στα χέρια μας με τις καταγγελίες της συγκεκριμένης κυρίας. Ονομάζομαι Σουλτάνα Αγριακαπίδογλου.